σειρά των συνεντεύξεων, αυτή τη φορά στα πλαίσια της προεκλογικής καμπάνιας για τις εκλογές 11 του Μάη, φιλοξενώντας εδώ στο στούντιο της εκπομπής τον υποψήφιο βουλευτή του συνασπισμού Πρωτοβουλία η Αλβανία γίνεται για την περιφέρεια του Αργυροκάστρου, τον κύριο Κώστα Γκάρο. Λοιπόν, έχουμε την τιμή να συζητήσουμε, να συνομιλήσουμε εδώ στο στούντιο της εκπομπής 60 λεπτά με τους Έλληνες με τον υποψήφιο ενός εκ των κομμάτων της αντιπολίτευσης, τον κύριο Κώστα Γκάρο. Κύριε Γκάρο, καλώς ήρθατε στην εκπομπή 60 λεπτά με τους Έλληνες. Σας ευχαριστώ. Καλώς σας βρήκα. Καταρχήν, πιστεύω είναι περιττό να σας παρουσιάσω, διότι σας γνωρίζει ο κόσμος, η κοινή γνώμη στη Υδρόπολη και στο Πογόνι, οι Έλληνες της περιφέρειας του Αργυροκάστρου. Εσείς τώρα, γιατί αποφάσισατε να είστε ξανά υποψήφιος βουλευτής στην περιφέρεια του Αργυροκάστρου? Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Σέβομαι το κάθε βήμα το οποίο μου δίνει τη δυνατότητα να παρουσιάσω και εγώ την πλατφόρμα μου και να εξηγήσω και τους λόγους για τους οποίους δέχτηκα αυτή την πρόταση. Οι λόγοι είναι πολλοί. Όλοι μας γνωρίζουμε τη δυσμενή κατάσταση που επικρατεί γενικότερα στη χώρα, αλλά ειδικά στην εθνική ελληνική μειονότητα. Ο βασικός λόγος για τον οποίο εγώ δέχτηκα αυτή την πρόταση είναι τη στιγμή που πληροφορήθηκα ότι κανένα από τα μεγάλα κόμματα δεν θα έχει στη λίστα υποψηφίων μέλος της εθνικής ελληνικής μειονότητας. Για την περιφέρεια Αργυροκάστρο, η οποία περιφέρεια αυτή περιέχει μέσα το Δήμο Υδρόπολης, έναν καθαρά ελληνικό δήμο. Ο Υδροπολίτης θα υπογονήσει. Αποφάσισα να κάνω αυτό το βήμα. Καταρχήν εσείς με ξέρετε καλά. Εγώ είμαι ο Αχιλλέας ο Γκάρος. Και κάνω αυτή την εκπομπή, την οποία θα την ανεβάσω στο YouTube, χωρίς να κάνω κανένα ίχνος προπαγάνδας, αλλά πρέπει κάποια πράγματα να τα σεβαστούμε και να λέμε κάποιες αλήθειες, οι οποίες εδώ και χρόνια τις κρύβουμε κάτω από το χαλί. Ξέρετε τι γίνεται, όταν βάζεις τα σκουπίδια κάτω από το χαλί, κάτω από το χαλί, κάποια στιγμή θα ανεβάζεις το χαλί και θα βρεις μόνο σκουπίδια. Όπως είπατε κι εσείς, εγώ δραστηριοποιούμαι επί σειρά ετών στα πολιτικά δρόμενα της μειονότητας. Πάντοτε ήμουν της άποψης ότι η περιοχή μας, η κοινότητά μας θα πρέπει να έχει δικιά της φωνή, αυτούσια, καθαρή, δυνατή, η οποία να ακούγεται. Πιστεύω αυτός είναι ο βασικός λόγος που εξηγεί και την ερώτηση που μου κάνατε. Αυτή τη φορά αποφάσισα να κάνω αυτή την εκπομπή, ας μην την πούμε εκπομπή, αυτή τη συζήτηση μαζί σας. Και να σας πω ότι μετά από 34 χρόνια ελεύθερης δημοκρατίας, αν θέλετε βάλτε στα εισαγωγικά της ελεύθερης δημοκρατίας για τα χωριά μας. Μιλάω για την Υδρόπολη και το Πογόνι αυτή τη στιγμή. Μετά από 34 χρόνια, περιέργως, τα χωριά μας, η περιοχή μας, είναι υπανάπτυκτη. Δηλαδή,
θα πω ότι δεν είναι ανέργα, να μην είμαι απόλυτος. Δεν μας κυνήγησε κανένας, δεν μας έδιωξε κανένας. Εμείς φύγαμε από τα χωριά μας, αλλά η πολιτική ζωή της χώρας αυτής που λέγεται Αλβανία, της οποίας εμείς είμαστε μέρος, θέλουμε δεν θέλουμε, μας ενδιαφέρει. Και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Γιατί εκεί έχουμε τα σπίτια μας. Αλλά πριν από τα σπίτια μας, εκεί έχουμε τα οστά των παππούδων, των προπαππούδων. Εκεί έχουμε τις ρίζες μας. Και αν δεν διαβαστούμε για την Τρόπολη και το Πογόνι, και μιλάμε για την Τρόπολη και το Πογόνι, αλλά μπορώ να πω για όλη την εθνική μειονότητα των Ελλήνων στην Αλβανία. Βούρκο, Χιμάρα αν θέλετε. Και έτσι αποφάσισα σήμερα να κάνω αυτό το διάλογο μαζί σας αν θέλετε. Ο οποίος διάλογος έχει να κάνει και με πολιτικά δρόμενα, αλλά αν θέλετε και με προσωπικά δρόμενα για τον καθέναν από εμάς. Εσείς τώρα λέτε ότι σας προτάθηκε, δεν ήταν πρωτοβουλία δική σας. Δεν ήταν ένας πρωταρχικός στόχος. Κύριε Γκάρο, το κόμμα, η παράταξη με την οποία εσείς κατεβαίνετε ως υποψήφιος βουλευτής, για την κοινή γνώμη, διότι πιστεύω στο χώρο το δικό μας δεν είναι γνωστή. Τι ακριβώς είναι? Σας ευχαριστώ και δράτω με αυτή τη ευκαιρία που μου δίνετε να εξηγήσω ότι πρόκειται για τη Συμμαχία των Νέων. Για τη Συμμαχία της Ελπίδας. Η συμμαχία αυτή αποτελείται από 3 κόμματα, όπου είναι η Πρωτοβουλία Δίεση, είναι το κίνημα «Η Αλβανία γίνεται» και είναι και το Κόμμα Προστασίας των Δικαιωμάτων των Εργατών. Και οι 3 παρατάξεις είναι νέες παρατάξεις, προέρχονται από το χώρο του ακτιβισμού, είναι νέα παιδιά, σπουδαγμένα παιδιά, κυρίως στο εξωτερικό, με καλές περγαμηνές στον τομέα της διεκδίκησης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και με καλά δείγματα γραφής και αποτελέσματα στη διεκδίκηση αυτή. Τα 3 αυτά κόμματα έκαναν έκκληση και σε άλλα νέα κόμματα να ενωθούν σε ένα κοινό μέτωπο. Δεν ήρθαν τα επιθυμητά αποτελέσματα, αλλά θεωρούμε ότι ο συνασπισμός αυτός είναι αυτός που θα σπάσει το σύστημα που έχει εγκαθιδρυθεί εδώ και 34 χρόνια σε αυτή τη χώρα και δεν αφήνει να προχωρήσει μπροστά η δημοκρατική πορεία αυτής της χώρας. Ξέρω, και εγώ μετανάστευσα, και εγώ είμαι στην Ελλάδα και πολλοί από εσάς είστε στην Ελλάδα. Και φύγαμε από εκεί, όχι γιατί δεν αγαπούσαμε τον τόπο μας, αλλά δεν μπορούσε να μας κρατήσει ο τόπος μας. Δεν φύγαμε για ταξίδι αναψυχής. Δεν φύγαμε σαν τουρίστες. Αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να ξυπνήσουμε. Και λέω να ξυπνήσουμε βάζοντας πρώτον τον εαυτό μου. Να ξυπνήσουμε ως ανθρώποι που αγαπάμε τον τόπο μας. Και έτσι εγώ το πήρα απόφαση και θα σας πω αυτά που σκέφτομαι να πω. Όσοι διαφωνούν μαζί μου, να το πω ευθέως. Δεν έχω πρόβλημα εγώ. Αλλά όσοι συμφωνούν μαζί μου,
να κάνουν το απλό καθήκον τους. Να πάνε στα χωριά τους, αυτοί που μπορούν, για να μπουν στις πλατφόρμες, γιατί για πρώτη φορά στην Αλβανία, η αλβανική κυβέρνηση, λόγω των πιέσεων που δέχτηκε, πήρε την απόφαση ότι θα ψηφίσουν και οι μετανάστες σε όλο τον κόσμο. Στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στην Αμερική, στη Γερμανία, όπου έχουμε μετανάστες.